Βέβαια. Στο τραπέζι, γιατί έχουμε και τα κάτι θα ακούσουμε. Μας. Κάτι θα ακούσουμε. Καλημέρα, παιδιά. Καλώς την. Θα παραλείψουμε σήμερα τις εφημερίδες, λόγω της ΔΕΘ πιεζόμαστε λίγο χρονικά. Ζητάω συγγνώμη από τους ανθρώπους που θέλουν να δουν τις εφημερίδες. Θα ξεκινήσουμε όμως με Eurobasket, γιατί έχουμε και πολλά θεματάκια να δούμε. Φυσικά, ο Παλμός χτυπάει 10 παρατέταρτο σήμερα στο μεγάλο παιχνίδι της εθνικής μας κόντρα στην Τσεχία. Είναι η φάση των 16 νοκάουτ αναμέτρηση στο Βερολίνο πλέον. Θέλει να πάρει την πρόκριση η εθνική μας. Μας έχει γεμίσει ελπίδες. Έχει δείξει μια άκρος θλιπτική εικόνα μέχρι τώρα η γαλανόλευκη. Και πραγματικά ο Δημήτρης Ιτούδης μας έχει γεμίσει προσδοκίες. Έχει όλους τους παίκτες στη διάθεσή του. Πολύ ευχάριστο αυτό. Κανονικά προπονήθηκε ο Γιάννης Αντετοκούνμπο, που είχε υποστεί ένα μικρό ελαφρύ διάστρεμα στον αγώνα με την Εσθονία και μας είχε ανησυχήσει, γιατί φυσικά εθνική χωρίς Γιάννη δεν κάνει. Ναι. Αλλά θα δώσει κανονικά το παρόν ο Greek Freak. Είμαστε πολύ okay με αυτό. Να σας πω όμως τώρα ότι η Τσεχία είναι ένας κακός μας δαίμονας. Μας έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ στο παρελθόν. Τα τελευταία χρόνια είναι πρόβλημα για μας. Έχει ένα πολύ δεμένο ρόστερ. Τελευταία μας συνάντηση ήταν πέρσι στο προολυμπιακό τουρνουά, όπου χάσαμε αρκετά εύκολα από τη Τσεχία. Δεν έπαιζε βέβαια ο Γιάννης τότε, δεν έπαιζε ο Ντόρσεϊ, δεν είχαμε coach Ιτούδη τότε. Οπότε κάνουμε ότι είμαστε μια άλλη εθνική. Και τώρα πάμε να πάρουμε ρεβάντς για τις χαμένες μας, τα χαμένα μας παιχνίδια και τις ήττες μας και να περάσουμε στους 8, όπου θα συναντήσουμε την Γερμανία. Είναι το πιο σημαντικό παιχνίδι μέχρι το επόμενο για το Eurobasket. 10 παρατέρατο όλοι στις οθόνες μας για να δούμε την επίσημη αγαπημένη. Πάμε τώρα στο πόλο, γιατί τα κορίτσια της εθνικής γυναικών επέστρεψαν τα ξημερώματα με το μετάλλιο του Ασημένιου από το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα του Split, η πιο επιτυχημένη εθνική ομάδα όλων των αθλημάτων, η Εθνική Πόλο Γυναικών. 12 μετάλλια σε μεγάλες διοργανώσεις. Τα ξημερώματα, λοιπόν, η κάμερα του Open, δυστυχώς από τους ιδιωτικούς σταθμούς, για άλλη μια φορά ήταν η μόνη που βρέθηκε εκεί. Πάλι. Από τους ιδιωτικούς σταθμούς. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά, Ευλαμία. Γι' αυτό αγαπάμε που είμαστε Open, όμως. Στηρίζουμε όλα φορά τα αθλήματα ακριβώς. Δεν πάμε μόνο στους ποδοσφαιριστές που έρχονται. Παντού. Πάμε παντού ακριβώς και ειδικά σε αθλήματα που δεν είναι τόσο προβεβλημένα και μας φέρνουν επιτυχίες. Και να ακούσουμε, άμα θέλετε, μερικές δηλώσεις από την MVP της διοργάνωσης, την Ελευθερία Πλευρίτου, που μίλησε κατά την άφηξη στο αεροδρόμιο Ελευθερίας Βενιζέλος. Πρώτα απ' όλα να πω ότι είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες, πάρα πολύ ικανοποιημένες από την απόδοσή μας. Η διάκριση αυτή είναι τεράστια για την ομάδα, για την Ελλάδα, για την ελληνική υδατοσφαίριση. Είμαστε στη δεύτερη καλύτερη ομάδα της Ευρώπης. Ξέρουν πρωταθλητισμός, ο ένας πάντα νικάει, ο ένας χάνει, δεν γίνεται να βγουν δύο νικητές. Πήραμε το σημαίνιο, φουλ ευχαριστημένες, αλλά έχει πολύ μεγάλη συνέχεια αυτή η ομάδα. Και θα το δείξουμε στις πράξεις και όχι στα λόγια. Και μεγάλη χαρά τώρα που μόνο το μικρόφωνο του Open ήταν εκεί, γιατί εμείς ανήκουμε στο Open. Και αυτό κάνουμε πάντα. Δίνουμε το μικρόφωνο παντού και νομίζω και μεγάλη στεναχώρια παράλληλα. Ναι, οι ιδιωτικοί σταθμοί δεν στηρίζουν όλα τα αθλήματα. Αυτή είναι η αλήθεια. Ή μάλλον στηρίζουν ούτε μόνο. Και η δημόσια όμως ήταν. Η δημόσια ήταν, ναι, ήταν, και μόνο δημόσια. Και ωραία, γιατί και σε άλλο ένα άθλημα έχει συμβεί αυτό. Σε ποιο έχει πάλι έχεις πάει. Στις Νεάνιδες που είχαμε πάρει πάλι το Ασημένιο στο Παγκόσμιο, πάλι στο Πόλο. Μόνο εμείς και η κρατική. Μάλιστα. Έτσι είναι. Δεν πειράζει, εμείς στηρίζουμε τα δικά μας. Λοιπόν, πάμε τώρα στο ποδόσφαιρο. Ξεκίνησε χθες η τέταρτη στροφή του πρωταθλήματος. Είχαμε 11 γκολ σε 3 μάτς. Δεν το λες κι άσχημα. Στη νίκη, ο Ατρόμητος πήρε σπουδαίο διπλό, κερδίζοντας τον Ιωνικό με 4-1. Άνοιξαν το σκορ οι γηπεδούχοι στο 38 με απευθείας εκτέλεση φάουλ του Μεντόζα. Όμως μετά κυριαρχία του Ατρομήτου στο 53 και Σκρίντα ισοφάρισε 2 λεπτά αργότερα. Το Ματς Τούμπα με τον Φρι Τζόνσον. Στο 61ο λεπτό ο Ατρόμητος βρήκε και τρίτο γκολ. Ο Τζαβίδας έκανε το πλασέο, ο Χουτεσιώτης απέκρουσε και ο Ριμπάικ πήρε το rebound. Στον έξτρα χρόνο του Ματς ο Τζαβίδας χρήστηκε και εκείνο σκόρερ για το τελικό αποτέλεσμα. 1-4. Ιωνικός Ατρόμητος 1-4. Στους Ζωσιμάδες ένα γεμάτο παιχνίδι. Ο Πας Γιάννινα λίγησε την αντίσταση του Λεβαδιακού με 2-1. Οι γηπεδούχοι μπήκαν πολύ δυνατά στο Ματς και μόλις το δεύτερο λεπτό κατάφεραν να προηγηθούν με γυριστή κεφαλιά του Ροσέρο. Το ημίχρονο έκλεισε όπως άρχισε, δηλαδή με γκολ. Με αυτό το ξαφνικό σουτ που εξαπέλυσε ο Μουτίνιο, έφερε το μάτς στα ίσα για τους βιωτούς. Ο Πας ήταν ανώτερος και τελικά πήρε την νίκη στο 73ο λεπτό, χάρη σε σουτ του Εραμούσπε. Τώρα, στο Γεντί Κουλέ,
Ο Πανετολικός πήρε τη δεύτερη νίκη του στο πρωτάθλημα, επικρατώντας του Όφη με 2-1. Οι φιλοξενούμενοι πήραν το προβάδισμα στο 14ο λεπτό, όταν ο Ντίας έκανε το σούτ εκτός περιοχής. Και εδώ βλέπουμε πώς βρίσκει πάνω στο σώμα του Καρέλη και καταλήγει στα δίχτυα. Στο 42ο λεπτό, οι κριτικοί έφεραν το ματς στα ίσα με μια φοβερή βολίδα που θα πιάσει εδώ ο Μπαλογιάννης, άπια στο γκολ, για να δώσει τη νίκη στα Καναρίνια. Στο 76ο λεπτό, ο Κολοβός με ένα εντυπωσιακό τέρμα. Συνεχίζεται η αγωνιστική δράση και σήμερα με τρεις αναμετρήσεις. Ολυμπιακός Βόλος στις 18:30, Αστέρας Τρίπολης Άρης στις 19:30 και το αθηναϊκό ντέρμπι που θα συγκεντρώσει και τα βλέμματα απόψε, Παναθηναϊκός ΑΕΚ στη Λεωφόρο στις 19:30. Αύριο η αγωνιστική ολοκληρώνεται με την αναμέτρηση του ΠΑΟΚ με τη Λαμία στις 7. Πάμε τώρα στο διεθνές ποδόσφαιρο. Mm-hmm. Να δούμε και ένα περιστατικό που πραγματικά μας τρόμαξε πάρα πολύ, γιατί είχαμε τρομακτικές εικόνες δύσκολες στο Κάντιθ Μπαρτσελώνα. Και τι έγινε? Περίπου στο 80, και όταν σε εξέλιξε το ματ, ένας φίλαθλος που καθόταν στο κομμάτι της εξέδρας, που βρίσκεται πίσω από το τέρμα των γηπεδούχων, ένιωσε έντονη αδιαθεσία, με τις πληροφορίες να κάνουν λόγο για καρδιακή προσβολή. Προκλήθηκε αναστάτωση και βλέπουμε εδώ τον τερματοφύλακα των γηπεδούχων, τον Λεντέσμα, να παίρνει εκείνος τον απεινιδωτή και να τρέχει στην κερκίδα για να το δώσει όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ακολούθησε ένας πανικός. Πήγανε όλοι φυσικά οι γιατροί και των δύο ομάδων. Προσεύχονται εδώ οι παίκτες για την κατάσταση του φιλάθλου. Ήταν πολύ σοβαρά. Έκαναν λόγο και για μετάγγιση επιτόπια αίματος. Τόσο σοβαρά. Ναι, ευτυχώς. Σύμφωνα με τα τοπικά ισπανικά μέσα, ανέκτησε τις αισθήσεις του και έφυγε με αυτές από το γήπεδο για το νοσοκομείο. Μπράβο. Τώρα στο αγωνιστικό σκέλος, μικρή σημασία έχει βέβαια, 4-0 η Μπαρτσελόνα. Ντε Γιόνγκ, είδαμε, άνοιξε το σκορ. Διπλασίασε τα τέρματα στο 65 ο Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι. Αμέσως μετά την επανέναξη, γιατί υπήρξε μεγάλη καθυστέρηση, ο Ανσού Φατί ανέβασε το δείκτη του σκορ σε 3-0 για να γράψει το τελικό αποτέλεσμα στις καθυστερήσεις. Ο Ντεμπελέ 0-4 η Κάντιθ Μπαρτσελόνα. Σαμπτόρια Μίλαν τώρα. Πήρε η Μίλαν ένα παλικαρίσιο διπλό με 2-1 κόντρα στη Σαμπτόρια. Οι Ρωσονέοι προηγήθηκαν μόλις το 6 με τον Μεσσίας, ενώ έμειναν με 10 παίκτες. Βλέπουμε εδώ την αποβολή του Λεάο στο 57. Ο Τζούρισιτς ισοφάρισε προσωρινά για τους γηπεδούχους για να έρθει μετά από 10 λεπτά ο Ζηρού από την Άσπρη Βούλα να ευστοχίσει για το τελικό σκορ. Και να σας αφήσω με λίγο Βασίλισσα Ελισάβετ. Αν νομίζω θα έχεις καμιά πισίνα μέσα στο γήπεδο, στο τζακούζι. Να δούμε μερικά αποσπάσματα σπάνια από τη σχέση της Βασίλισσας Ελισάβετ με τον αθλητισμό. Φυσικά οι υποδρομίες του Άσκοντ ήταν η μεγάλη της αγάπη, αλλά αρκετές φορές βρέθηκε και σε ποδοσφαιρικά γήπεδα. Όπως φαίνεται, έστω και ανεπίσημα, υποστήριζε την Arsenal, γι' αυτό και οι Κανονιέριδες είναι η μοναδική ποδοσφαιρική ομάδα που πάτησε το πόδι της στο παλάτι του Μπάκιγχαμ. Το 2007 βλέπουμε εδώ Αρσέν Βεγκέρ, Τιερί Ανδρή. Είναι η μόνη ομάδα που έχει βρεθεί στο παλάτι του Μπάκιγχαμ και έχει συναντηθεί με την Βασίλισσα. Το 1966 στο Γουέμπλεϊ, μετά την νίκη της Αγγλίας επί της Γερμανίας στον τελικό του Παγκοσμίου Κυπέλλου, ήταν εκείνη που έδωσε το τρόπο της διοργάνωσης στον αρχηγό λιονταριών, τον Μπόμπι Μουρ. Και εδώ βλέπουμε δύο χρόνια αργότερα, το 1968, όταν βρέθηκε στη Βραζιλία μαζί με τον σύζυγό της, πρίγκιπα Φίλιππο, επισκέφθηκε το θρυλικό Μαρακανά και εκεί είχε την ευκαιρία να συναντηθεί με τον βασιλιά του ποδοσφαίρου, τον Πελέ. Μάλιστα, ο Βραζιλιάνος ανήρτησε και στους προσωπικούς του λογαριασμούς στιγμιότυπα από εκείνη την συνάντηση και ευχήθηκε καλό ταξίδι στην Βασίλισσα που έφυγε από τη ζωή. Και πραγματικά αυτές οι στιγμές είναι σπάνιες, γιατί δεν τις έχουμε δει. Συνήθως τη βλέπαμε στις υποδρομίες του Άσκοτ. Την δούμε τώρα και στο ποδόσφαιρο. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Έλβη μου. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλή συνέχεια.